Γεια σας, γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε λαμπροκουλούρα ή λαμπρόψωμο, έτσι. Είναι εύκολη συνταγή, θα τα καταφέρετε όλοι, δεν είναι τίποτα, ψωμάκι είναι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη, 600 γραμμάρια νερό, το νεράκι μας να είναι λίγο χλιαρό, όχι καυτό, χλιαρό. 2 κύβους μαγιά 25 γραμμάρια, των 25 γραμμαρίων δηλαδή σύνολο 50 γραμμάρια μαγιά. Εάν δεν έχετε ενοποιή μαγιά μπορείτε να βάλετε 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Εντάξει. Θα ανακατέψουμε. Θα βάλουμε 1 κιλό αλεύρι. Εγώ βάζω σκληρό για τσουρέκια. Εάν θα βάλετε για όλες τις χρήσεις, γιατί γίνεται και για όλες τις χρήσεις, μπορεί να χρειαστεί να βάλετε 100-150 γραμμάρια παραπάνω. Να βλέπετε την υφή της ζύμης, σε λίγο θα σας τη δείξω. Όπως βλέπετε κάνω ένα πάπλωμα από πάνω, για να μπορούμε να ξέρουμε ότι η μαγιά μας είναι σωστή. Έτσι, αν είναι σωστή η μαγιά θα ανέβει πάνω από το αλεύρι, θα κάνει πολλά ραΐσματα και θα ανέβει πάνω από το αλεύρι. Έτσι θα ξέρουμε ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα λιγάκι να ενεργοποιηθεί και όπως σας είπα, έχω κάνει... Βλέπετε η μαγιά πως είναι ζωντανός οργανισμός και πως ανεβαίνει. Δηλαδή αν σας το αφήσω τώρα 1 λεπτό ακόμα θα βγει όλη η μαγιά επάνω. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά και μπορούμε να προχωρήσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε 20 γραμμάρια αλάτι και θα βάλουμε και 50 γραμμάρια λάδι, όχι όμως επάνω στη μαγιά, ούτε το αλάτι ούτε το λάδι. Βλέπετε, όσο το αφήνω ανεβαίνει η μαγιά επάνω. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή μαγιά. Λοιπόν, πάμε τώρα να ζυμώσουμε. Θα ζυμώσουμε για 5 λεπτάκια στο ζυμωτήριο. Βέβαια μπορείτε και στο χέρι, το ίδιο μέχρι να μην κολλάει στη λεκάνη σας. Λοιπόν, η ζύμη μας είναι έτοιμη. Θα της βάλουμε λίγο λαδάκι, ίσα να μην κολλάει, και θα την αφήσουμε, θα βάλουμε μία πετσετούλα και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί μέχρι να φουσκώσει το ζυμάρι μας. Θα συνεχίσουμε σε 35 με 40 λεπτά. Μετά από 30 λεπτά, όπως βλέπετε, η ζύμη μας, κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει, έχει φουσκώσει. Θα ρίξουμε στον πάγκο μας αλευράκι, θα ρίξουμε το ζυμαράκι μας. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι. Λοιπόν, θα του κάνουμε λίγα διπλώματα να σταθεροποιηθεί η ζύμη. Έτσι όπως είδατε το αλευράκι που έβαλα δεν είναι, ίσα που κάλυψα τον πάγκο μου. Και τώρα τι θα κάνω, το ζυγίζω, θα βγάλω 8 κομμάτια και ένα μεγάλο κομμάτι, ένα μεγαλύτερο κομμάτι για τη μέση. Εντάξει, για να μπορέσουμε να του δώσουμε σχήμα. Έχουμε στο χέρι μας το ζυμαράκι και το φτιάχνουμε όσο μπορούμε πιο όμορφο. Ακουμπάμε από τη μία μεριά από την αντίθετη. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα έχω φτιάξει 8 κομμάτια, τα οποία μου έχουν κλείσει, μου έχουν κάνει έναν κύκλο σαν μαργαρίτα. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάρουμε το ένα, θα το αφήσουμε στην άκρη, θα πάρουμε το ένα κομματάκι μας, θα βάλουμε λίγο αλευράκι, το ανοίγουμε όσο μπορούμε. Εντάξει, εφόσον έχουμε κάνει κύκλο, θα το κόψουμε εδώ, θα κάνουμε ένα σταυρό, θα κόψουμε εδώ
και θα κόψουμε και εδώ. Βάζουμε τα κομματάκια μας στην άκρη. Και θα σκεπάσουμε το κάθε ένα μπαλάκι μας για να μπορέσουμε να κάνουμε το σχέδιο. Εφόσον το έχουμε φτιάξει τώρα εδώ, βλέπετε πως έχει γίνει. Θα πάρουμε το τελευταίο μας μπαλάκι και θα το βάλουμε ακριβώς στη μέση. Εντάξει, αυτό τώρα όταν φουσκώσει όλο θα κάνει ένα ωραίο πιάσιμο. Τώρα θα πάρετε το φιλαράκι εδώ, θα μου το στρίψετε εδώ 1, 2, 3 φορές και θα μου το βάλετε κάτω από την μπάλα για να μην μπορεί να φύγει. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Έτσι, μου το στρίβετε λιγάκι και μου το βάζετε κάτω από την μπάλα για να μην μπορεί να φύγει την ώρα που θα φουσκώσει. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα μοσχοκάρφια, για ομορφιά θα το κάνουμε μόνο και θα τα καρφώσουμε στη ζύμη. Είναι έτοιμο, εντάξει, θα μου το αφήσετε τώρα, θα μου το σκεπάσετε λιγάκι, έτσι, και θα μου το αφήσετε λιγάκι ένα 20 λεπτό να φουσκώσει. Θα το αλείψουμε με ένα βουλάκι για χρώμα πιο πολύ. Ο φούρνος μας είναι αναμένος στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, εντάξει. Χρόνος ψησίματος περίπου 45 με 50 λεπτά. Εάν δείτε ότι σας παίρνει πάρα πολύ χρώμα, αυτό που θα κάνετε είναι να του βάλετε ένα αλουμινόχαρτο από την πάνω μεριά, αφού το ανοίξετε μετά τα 30 λεπτά, έτσι, δεν θα μου το ανοίξετε αμέσως. Να πάρουμε και λίγο σουσαμάκι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Το μάκι μας είναι έτοιμο. Ελπίζω να το φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Μπορείτε να κάνετε καμιά εγγραφούλα στο κανάλι μας. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolausis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.